Γεια, είμαι ο Δημήτρης και καλώς όρισες στο κανάλι μου. Μείνε μέχρι το τέλος για να δεις πώς πήραμε ίντερνετ στην Αλβανία. Τι είναι το παραδοσιακό μπισκότο μπαλοκούμε. Το κεντρικότατο ρετυρέ που μείναμε με μόλις 43 ευρώ. Ανεβαίνουμε νύχτα στην πυραμίδα των τυράννων. Δοκιμάζουμε τα παραδοσιακά γλυκά της Αλβανίας και τα βαθμολογούμε. Επισκεπτόμαστε την υπαίθρια αγορά των τυράννων. Δοκιμάζουμε αλβανικό γύρο, συγκρίνουμε τιμές Αλβανίας και Ελλάδας, οδηγούμε στην ορεινή Αλβανία και το καλύτερο, ανεβαίνουμε με τελεφερίκ στα 1230 μέτρα με υπέροχη θέα πάνω από τα τύρανα. Είσαι έτοιμος? Φύγαμε! Μέρα δεύτερη. Καλημέρα. Για πες, για καλημέρα. Καλημέρα. Πού πάμε? Πάμε για πρωινό. Έχει βρέξει, αλλά και πάλι η θερμοκρασία είναι πολύ καλή. Εντάξει, και η υγρασία είναι ανεκτή. Να βρούμε κάτι λίγο στον δρόμο να τσιμπήσουμε. Να πάρουμε κάτι να φάμε μέχρι να πάμε να φάμε. Ναι. Καθώς πηγαίνουμε για πρωινό, το ενδιαφέρον που παρουσιάζει η σημερινή μέρα είναι ότι είναι Δευτέρα πρωί. Είναι 11 και κάτι το πρωί της Δευτέρας, το οποίο σημαίνει ότι ο κόσμος πηγαίνει στις δουλειές του, ή μάλλον είναι στις δουλειές του. Και γενικά, όπως γνωρίζουμε, οι Δευτέρες είναι μέρες με αρκετή βαβούρα. Και είμαστε στο κέντρο και βλέπω ότι και πάλι τα πράγματα είναι σχετικά διαχειρίσιμα και ήσυχα. Βέβαια, σε αυτό σίγουρα παίζει ρόλο το γεγονός ότι η πόλη αυτή, αν και είναι πρωτεύουσα της Αλβανίας, έχει λίγο περισσότερο από 500.000 πληθυσμό, δηλαδή δεν είναι και καμία τεράστια πόλη, οπότε νομίζω είναι διαχειρίσιμη η κατάσταση από αυτή την άποψη. Αυτό εδώ είναι το ποταμάκι που βλέπαμε και χθες. Χθες πάντως νομίζω είχε λιγότερο νερό. Μάλλον η βροχή έκανε δουλειά. Πώς σου φαίνεται έτσι πρωί το μέρος? Είναι πιο ωραίο από χθες. Σ' αρέσει πιο πολύ? Να σε αφήσω εδώ, να φύγω? Ναι, Το ψήνεις? ναι. Άντε καλά, τα λέμε. Πάντως υπάρχει πολύ συγκεκριμένο χαρακτηριστικό στυλ στα μαγαζάκια. Κάποια είναι ημιυπόγεια, κάποια είναι σε ημιόροφο. Πολύ ιδιαίτερο το στυλ αυτό. Ναι, ξεκινάνε, βλέπω τα περισσότερα είναι ημιυπόγεια και σε ημιόροφο. Τώρα, μιας που είδα το ATM εδώ, να πω ότι αν και το ChatGPT μου είχε πει ότι θα μπορώ να κινούμε άνετα με τη Revolut στα τύρανα, γενικότερα υπάρχουν πολλά καταστήματα που δεν δέχονται πιστωτική κάρτα, ζητάνε μετρητά. Άρα δεν κινείσαι τελείως αυτόνομα μόνο με μια Revolut στα τύρανα. Τι κάνεις ρε επικίνδυνε τύπε? Ρε θα μας πατήσουνε ρε. Δεν μου λες? Εντάξει, είπαμε, κίνηση δεν έχει πολύ, αλλά απορρίπανση πώς το κόβεις? Απορρίπανση γίνεται χαμός. Πιάστηκε ο λαιμός από το πετρελαία. Χαμός. Θέλω πάντως να πω από αυτά που βλέπω ότι η πόλη έχει χαρακτήρα. Δηλαδή, εκτός του ότι έχει έντονο το στοιχείο της τέχνης, σε πολλά σημεία το έχουμε εντοπίσει, έχει τις πλατείες της, δεν είναι ένα μονοκόμματο τσιμεντένιο πράγμα. Διαφορετικό παγκάκι πάλι εδώ, διαφορετικό στυλ για να κάθεται ο κόσμος. Καρεκλίτσες εδώ κάτω στο. Δεν θα εστιάσω στο αν το παρκάκι αυτό τώρα είναι όμορφο ή όχι. Υπάρχει όμως. Υπάρχει. Τριανταφυλλιά. Ναι. Θες λίγο εσύ που τα ξέρεις όλα να μας πεις ποιος είναι αυτός? Χθες καλά μας τα είπες και για την πυραμίδα. Είναι το άγαλμα του Καστριώτη. Καστριώτης. Σκεντέρμπεϊ. Σκεντέρμπεϊς. Τρόπο που κράτησε τους Οθωμανούς εκτός Αλβανίας για περίπου 25 χρόνια. Μπράβο του. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Πάμε. Γεια σου, Σκεντέρμπεϊ.
Διαφορετικό στυλ παγκάκι εδώ. Διαφορετικό στυλ παγκάκι εδώ. Και εκεί που περπατάς ανέμελος και σκέφτεσαι τι θα γίνει. Εγώ αγαπώ ή δεν αγαπώ τα τύρανα. Ξαφνικά τα τύρανα έρχονται να σου μιλήσουν. Ναι, αγαπώ τα τύρανα. Τα αγαπώ τα τύρανα. Αγαπώ τα τύρανα. Τα αγαπώ τα τύρανα. Ώρα για πρωινό στο καφέ Μποτάνικα. Τι πρωινό δηλαδή, η ώρα έχει πάει. Τι ώρα είναι? 12 και. Εντάξει. Καλημέρα. Και μιας που μιλήσαμε για την ώρα. Τώρα στην Αλβανία η ώρα είναι 12. Στην Ελλάδα τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 1 στην Ελλάδα. Άρα έχουμε 1 ώρα διαφορά και η Ελλάδα είναι 1 ώρα πιο μπροστά από την Αλβανία. Σωστά. Και μιας που περιμένουμε το πρωινό μας για να έρθει, ας ρίξουμε μια ματιά μαζί στις τιμές, να δούμε λίγο τι παίζει με τις τιμές στην Αλβανία. Βέβαια το καφέ το οποίο καθίσαμε τώρα, εντάξει, το λες και ψιλοκυριλέ ρε παιδί μου. Ωστόσο, πάμε λίγο να δούμε τις τιμές. Λέει, ας πούμε, πήραμε ένα Albanian breakfast και ένα American breakfast. Το Albanian breakfast που έχει 2 αυγά, λευκό τυρί, ντομάτα, λουκάνικο και αγκουράκι κτλ. Λέει 450 λεκ. Πολύ χοντρικά, για να υπολογίσουμε την αντιστοιχεία των λεκ σε ευρώ, πολύ χοντρικά το λέω, διαιρούμε με το 100. Άρα είναι σαν να λέμε 4,5 ευρώ. Το αμερικάνικο breakfast που είναι λίγο πιο βαρβάτο, 6,70. Πάμε λίγο να δούμε πόσο κάνει ο φυσικός χυμός. Οι τιμές αυτό που έχω να παρατηρήσω στα τύρανα, θα έλεγα πως είναι ελαφρώς πιο οικονομικές από ό,τι έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Βέβαια, στην Ελλάδα δεν ζω στην πρωτεύουσα, άρα ενδεχομένως, αν συγκρίνουμε τιμές με βάση την πρωτεύουσα, να είναι πολύ πιο χαμηλές οι τιμές των τυράννων. Ωραία. Τώρα τον φρέσκο χυμό τον έχει 3,30 ας πούμε χοντρικά. Εντάξει, τώρα το 3,30 στα ελληνικά δεδομένα πόσο θα έκανε ο φυσικός χυμός σε ένα μαγαζί έτσι? Τόσο θα έκανε. Δεδομένα ελληνικής επαρχίας θα έκανε λες 3 με 3,5 ευρώ ο φυσικός χυμός σε μαγαζί. Οκ. Albanian for me. Thank you. And American for the lady. Thank you very much. Για πες, τι θέλεις ακριβώς να δανειστείς? Βασικά, ποια διαφορά του American από το Albanian? Έχει bacon. Αυτό είναι δικό σου. Δηλαδή το bacon έκανε 2 ευρώ διαφορά. Όχι, έχει και pancake. Πού είναι το pancake? Λοιπόν, και αφού τσακίσαμε το αλμυρό, μας φέρανε και pancakes, μέρος του American breakfast. Και επειδή είμαι ζώο, παρήγγειλα και κρουασάν. Και επειδή είσαι και εσύ ζωάκι, τι θα παραγγείλεις τώρα, για πες? Αφού έφαγες το πρωινό και θα φας και τα pancake, τι θα παραγγείλεις? Να φάω και μετά. Οκ, πες τι. Όχι, δεν λέω τίποτα. Θα παραγγείλεις σούπα, κοτόσουπα. Όχι. Τι? Vegetables. Σούπα λαχανικών. Ωραία, άντε να σε δω. Για να σε δω τώρα. Το άγγιγμα του μύδα. Τι είναι αυτό? Αυτό. Τώρα εσύ δηλαδή μιλάς σοβαρά μετά από όλα αυτά που έφαγες, θα φας και αυτή τη σούπα, η οποία βέβαια μυρίζει εξαιρετικά, οφείλω να το ομολογήσω. Για να σε δω να τρως. Για πες μας για τη σούπα. Εγώ σούπα, εσύ δεν θα μας πεις? Και τελικά με όλα αυτά που φάγαμε και ήπιαμε, δεν πληρώσαμε περισσότερα από 30 ευρώ. Το λες και καλή τιμή. Πάρα πολύ ωραία. Θα τη συνιστούσες? Για τις χειμωνιάτικες μέρες. Πόσο την πλήρωσες αυτή τη σούπα? Δεν ξέρω. Πώς θα τη συνιστούσες άμα δεν ξέρεις πόσο την πλήρωσες? Λοιπόν, να σου πω λίγο. Μιας που έχει βρέξει καλά έχει βρέξει. Ναι. Και δεν είμαστε για το πάρκο των τυράννων. Τι θα έλεγες να πάμε 1 ώρα από εδώ, πάνω στο βουνό, στο τελεφερίκ? Άντε πάμε. Άντε πάμε. Ρε, ποιος κερατάς ρε. Ποιος κερατάς ρε, το σκέφτηκε αυτό ρε. Τι είναι αυτός ο όμορφος εδώ?
Λοιπόν, μόλις πήραμε το αυτοκίνητο, πληρώσαμε 49 ευρώ στο πάρκινγκ για λιγότερο από 24 ώρες. 49 ευρώ. Υπάρχουν οι τιμές εδώ, αλλά δεν θα υπολόγισα χθες. Πού πάμε? Ανεβαίνουμε στο τελεφερίκ, βέβαια δεν ξέρω αν είναι σωστό αυτό που κάνουμε τώρα. Περίπου μία ώρα είναι αυτό που πηγαίνουμε και είναι έξω από την πόλη, πάνω στο βουνό και ανεβαίνουμε. Μ' αρέσει η διαδρομή, γιατί βλέπουμε ορεινή Αλβανία, ας πούμε, αλλά κάτι μου λέει ότι μάλλον δεν έπρεπε να ανέβουμε με το αυτοκίνητο στο τελεφερίκ και ότι έπρεπε μέσα από την πόλη κάπου να πάρουμε το τελεφερίκ για να μας φέρει πάνω στο βουνό το τελεφερίκ. Θα έρθουν πάνω μας. Γιατί λες να καταλαβαίνουνε? Δεν ξέρω. Μιλάς ελληνικά, αλβανικά, τι μιλάς? Αγγλικά? Να μπορούσα στα σύννεφα να είχα εγώ βενζινάδικο, γιατί θα χρειαστούμε σε λίγο βενζίνη. Μέσα στα σύννεφα θα σε βάλω. Κάμερες εδώ full. Τι γίνεται? Πού είμαστε? Λοιπόν, περάσαμε μόλις από μία μπάρα. Υπήρχε φύλακας. Πάνω στο βουνό τώρα. Μας πήρε 2 ευρώ και μας άνοιξε την μπάρα για να μπούμε εδώ, το οποίο είναι National Park, είπε, για να καταλήξουμε στο τελεφερίκ, το οποίο απέχει ακόμη 20 λεπτά από εδώ που είμαστε και είναι ανηφορικός ακόμα ο δρόμος. Μάλλον πάμε κάπου πάρα πολύ ψηλά. Έχουμε χωθεί μέσα στα σύννεφα. Σε λίγο θα βγούμε πάνω από τα σύννεφα, γιατί βλέπω ότι έχει αρχίσει να μπαίνει φως εδώ πέρα. Εστιατόριο είναι αυτό. Περνάμε πάνω από τις σκεπές των σπιτιών και δείξε λίγο το δρόμο με τις λεύκες. Χτίσανε εδώ ολόκληρο για να προστατεύσουν τα σπίτια από τον δρόμο. Λοιπόν, λίγο ακόμα για να φτάσουμε στον προορισμό μας, αλλά ήδη μας χαρίζει μία μικρή δόση από θέα για να καταλάβουμε τι πρόκειται να δούμε πιο πάνω, τα τύρανα από ψηλά. Και ναι, είμαστε πάνω από τα σύννεφα. Λοιπόν, δηλώνω πραγματικά εντυπωσιασμένος, όχι γιατί δεν έχουμε στην Ελλάδα αντίστοιχα σκηνικά, προφανώς και έχουμε, αλλά πείτε μου, είτε στην Ελλάδα, είτε στην Αλβανία, είτε οπουδήποτε στον πλανήτη και αν βρεθείς και δεις αυτήν εδώ τη θέα, θα είσαι εντυπωσιασμένος ή όχι. Δεν ξέρω αν μπορεί να αποτυπωθεί αυτή τη στιγμή στο κινητό, γιατί με το κινητό τραβάω, δεν ξέρω αν μπορεί να αποτυπωθεί. Είναι απίστευτο αυτό το σκηνικό που βλέπω αυτή τη στιγμή. Βλέπω τα τύρανα από ψηλά, μέσα από τα σύννεφα. Είμαι πάνω από τα σύννεφα. Είναι εκπληκτικό το θέαμα. Και εδώ βλέπουμε κάποιες πολεμίστρες. Έρχομαι εν ειρήνη, μην πυροβολάς. Είμαι άοπλος. Και η τριανταφυλλιά έχει απορία, θέλει να δει από πού μπαίνει κάποιος μέσα στην πολεμίστρα. Άρα ανεβαίνουμε πάνω στην πολεμίστρα για να δούμε πώς είναι από πίσω. Από εδώ, ανοιχτά είναι. Πρόσεχε βρε. Καλό. Άμα χρειαστεί να πολεμήσεις τώρα, χωράσει ή θα χτυπάς το κεφάλι σου. Αυτό δεν ξέρω. Μήπως είναι πολύ χαμηλό για σένα. Έχουμε σχεδόν φτάσει στο τελεφερίκ και βλέπω ότι εδώ πέρα είναι και πάρκο κεραιών. Αναμεταδότες μάλλον τώρα κινητής τηλεφωνίας, ραδιοφωνικών σταθμών, πιθανόν τηλεοπτική. Χαμούλης. Για προχωράμε να δούμε τι γίνεται παρακάτω. Στο δρόμο για το τελεφερίκ. Έτσι, γευματίζουν. Και από ό,τι καταλαβαίνω, αυτό είναι ο προορισμός μας και φτάνουμε. Μου θυμίζει λίγο πώς λέγεται η σειρά. Severance. Μου θυμίζει λίγο κάτι από Severance. Τώρα, ας πούμε, γι' αυτό δεν θα έπρεπε εγώ να έχω ενημερωθεί από το TripAdvisor ότι υπάρχουν εδώ πάνω τέτοιες δραστηριότητες που νοικιάζεις μπάγκις και κάνεις βολτίτσες πάνω στο βουνό. Ο δρόμος όσο πάει δυσκολεύει, παιδιά. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Πολύ λακκούμε τώρα. Και είναι και γεμάτες με νερό και δεν ξέρεις τι να υπολογίσεις. Τρομακτικό. Ποιο? Αυτό. Τα κρεμασμένα κεφάλια. Και το σώμα. Και όχι μόνο. Και σώμα και κεφάλια και κάτι. Και κάτι. Μπαλάκια. Τι φάση. Τένις. Τι συνέβη εδώ άραγε. Μάλλον κάνουν σκοποβολή. Λέω εγώ τώρα.
Δείχνει πολύ ωραίο το μέρος. Λοιπόν, εκεί έχει τσουλήθρα, θα σε αφήσω να κάνεις με τα άλλα παιδάκια. Δεν ξέρω, μου μυρίζει φύση, καθαρός αέρας, ένα πράγμα πολύ έχει μια μυρωδιά. Βασικά σαν ναφθαλίνη μυρίζει. Γήπεδο paintball. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνω, στείνεις εδώ πέρα κάποια πράγματα και πρέπει να τα πυροβολήσεις. Εδώ πέρα έχει τις τσουλήθρες, την τραμπάλα. Το κτίριο πάντως είναι epic. Μέσα στο δάσος, εντελώς sci-fi αρχιτεκτονική. Κάνει αντίθεση. Ναι. Χαίρονται τα παιδάκια με την παιδική χαρά. Καλέ, προσέξτε! Θα χτυπήσετε! Αχ, παλιό παιδά, έρχομαι τώρα έρχομαι. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα να δεις. Υπάρχει ξενοδοχείο, ρεσεψιόν, lounge bar, hotel rooftop, mini golf για εσάς τους πλούσιους. Τι είναι το couples heart, τι μπορεί να εννοεί? Κλειδώνουν και καλά τις ζωές τους μαζί, τις αναμνήσεις τους, όλα αυτά τα κλειδώνουν εδώ για να είναι μαζί. Έτσι ξέρω. Και καλά για αιώνια αγάπη. Κάτι τέτοιο. Α, αυτούς τους ξέρω. Χωρίσανε. Κοίτα. Με αυτό θα πάμε. Άδειο είναι. Ενθουσιασμένη σε βρίσκω. Να το. Δηλαδή από αυτό το σειρματάκι θα κρεμάσω εγώ τη ζωή μου. Την πολύ σημαντική. Που μου απομένει περίπου 50%. Γι' αυτό άδειο. Α, όχι. Έχει άνθρωπο μέσα. Γεια σου, Μάστορα. Ρε, εσύ να σε ρωτήσω κάτι. Τι σκηνικάρες είναι αυτές? Είναι. Εγκρινείς? Είναι. Να τα αγοράσω εδώ αυτό το μέρος. Αν ήταν. Πάρα. Ναι. Καλό δεν είναι. Ναι. Πάρα. Θέλω να πάμε κάτω, εκεί που είναι και τα υπόλοιπα παιδάκια, να δούμε τη θέα της πόλης. Θα μπορούσαμε να έχουμε ανέβει με αυτό και όχι να έχουμε κάνει όλο αυτόν τον δρόμο. Βέβαια δεν το μετανιώνω, ήταν πολύ ωραία. Τελικά τι θα κάνουμε, θα ανέβουμε? Δεν μπορώ να το σκεφτώ λίγο ακόμα. Όχι, θέλω να πάρεις μια γρήγορη απόφαση. Ανεβαίνουμε ναι ή όχι? Ό,τι πεις. Τώρα, ό,τι πεις αυτό θα γίνει. Ναι, Όχι, άκου τι θα κάνουμε. Θα το ρίξουμε κορώνα γράμματα. Έχεις ένα κέρμα? Έχω. Βγάλε κέρμα. Αλλά πρόσεξε. Ό,τι βγει θα γίνει. Δηλαδή, αν βγει ότι θα ανέβουμε σε αυτό το πράγμα, σε αυτά τα κορδονάκια και στο κενό, θα ανέβεις. Ό,τι πει κορώνα γράμματα. Συμφωνείς? Με την κορώνα ή τα γράμματα ανεβαίνουμε στο τελεφερίκ? Γράμματα. Ό,τι πεις θα γίνει. Γράμματα. Ρίξε κέρμα. Άνοιξε. Είναι, θέλω να το δω, είναι γράμματα. Μάντεψε, ανεβαίνουμε στο τελεφερίκ. Φύγαμε. Θέλεις να πας τουαλέτα, για ποιο λόγο? Δεν κάνεις έτσι. Για ποιο λόγο? Για να μην τα κάνω πάνω μου από το φόβο μου. Τι φοβάσαι? Τίποτα. Εσύ δεν έριξες το κέρμα? Εγώ τώρα. Όταν ρίχνεις το κέρμα δεν πρέπει να είσαι προετοιμασμένη για πανενδεχόμενο? Ήταν 50-50. Ναι, ορίστε, που βγήκε το 50 που δεν περίμενες. Ναι. Από εδώ. Δεν χρειάζεται να φοβάσαι γιατί θα είσαι καθιστή, με κλειστή πόρτα. Ναι, αλλά δεν μπορώ να έχω εγώ τον έλεγχο. Θες να οδηγήσεις εσύ, να τους πούμε να οδηγήσεις εσύ? Θα πούμε τώρα τον κύριο που έρχεται. Ας αφήσει. Πες. Έρχεται το δικό σου. Μόλις ανοίξει η πόρτα πάμε να μπούμε. Είσαι σίγουρη ότι πάμε να κάνουμε? Ναι. Άνοιξε η πόρτα, πάμε. Πάμε. Και είναι το βαγόνι νούμερο 1. Πες μου τώρα, μην μείνεις έξω. Σε θέλω δίπλα. Σε παρακαλώ. Τώρα θα πάρουμε φόρα, να είσαι έτοιμη, έτσι. Να μπορώ να σε κρατήσω θέλω, Έλα. Ξεκινάει ένα γκαζόνι.
Τέλειο. Τέλειο. Θα κλάψω. Τέλειο. Θα κλάψω. Βοήθεια, βοήθεια. Κατεβαίνουν. Κι άλλοι περνάνε από εδώ. Γεια σας, παιδιά. Περνάω. Πώς νιώθεις? Θα σου πω σε λίγο. Άντε, γεια. Μέσα στα σύννεφα, ρε. Μέσα στα σύννεφα, ρε. Πέρα που φτάνουμε. Μια χαρά είμαι. Α, όχι, δεν φτάνουμε ακόμα. Όλο αυτό το πρόβλημα δεν θα υπήρχε αν απλά ο κατασκευαστής του τελεφερίκ είχε φροντίσει να βάλει γυαλοκαθαριστήρες σε αυτά εδώ τα τζάμια. Δηλαδή, πόσο δύσκολο θα ήταν να υπάρχει ένα κουμπί που να το πατάει ο επισκέπτης, είτε ακόμα και να μην το πατάει ο επισκέπτης. Αυτόματα με αισθητήρα, με το που εντοπίζει ότι έχει βραχεί το τζάμι, θα κάνει ένα χλάκο γυαλοκαθαριστήρες και να είναι πάντα καθαρό αυτό το πράγμα το οποίο βλέπεις. Θα προτιμούσες να πέσεις σε δέντρα ή σε λίμνη? Στο ίδιο. Λοιπόν, φτάνουμε στο τερματικό που είναι μέσα στην πόλη πρακτικά. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι όλο αυτό το σύστημα με το τελεφερίκ και οι εγκαταστάσεις που είδαμε πάνω στο βουνό, το mini golf, το paintball, το ξενοδοχείο, τέλος πάντων το εστιατόριο, όλα αυτά τα πράγματα φτιάχτηκαν καθαρά και μόνο για λόγους αναψυχής των κατοίκων και των επισκεπτών. Ναι, δηλαδή είναι τουριστικό, καθαρά τουριστικό όλο αυτό, δεν έχει κάποια άλλη λειτουργία ή κάποια άλλη προέλευση, δεν δημιουργήθηκε για κάποιον άλλο λόγο. Τώρα, φτάσαμε κάτω στο τερματικό που είναι μέσα στην πόλη και θα ξανανεύουμε πάνω. Θα κάνουμε τον κύκλο και θα ξανανεύουμε πάνω, διότι πρέπει να ξαναγυρίσουμε από εκεί που ξεκινήσαμε για να πάρουμε το αυτοκίνητο και να κατέβουμε με το αυτοκίνητο. Λοιπόν, είναι η πρώτη στιγμή που παρακολουθούμε ένα σχετικά καθαρό τζάμι. Μπράβο σου, Διέταφια. Τι έκανες? Τι να κάνεις έτσι? Πες τι έκανες. Όχι τώρα. Την ώρα που φτάσαμε και γυρνούσαμε, πήγε και έπιασε τον. Φύλακα ήταν αυτός, τι ήταν? Αυτός ο πέφτης. Αυτός που έπαιξε στήρα. Και τον έβαλε να καθαρίσει με ειδικό εργαλείο αυτό το που καθαρίζουν τις βιτρίνες στα μαγαζιά. Τον έβαλε να καθαρίσει τα τζάμια. Και τώρα έχουμε σχετικά καθαρά τζάμια. Μπράβο, Τριανταφυλιά! Τον έχωσες τον άνθρωπο, τον έβαλες να κάνει δουλειά. Να μην μπορείς να κοιμηθείς, ρε, να έρχεται στον ύπνο σου. Και τώρα λοιπόν ανεβαίνουμε. Και τώρα λοιπόν. Τέλος, κατεβήκαμε, αυτό ήτανε. Μία δήλωση θέλω. Ήταν πολύ ωραία, Ναι. η αλήθεια είναι. Ναι. Το ξανά έκανα. Αλήθεια. Και ήταν Αφού και εσύ έχεις υψοφοβία και δεν ήθελες να. Ήταν και ένας κυριούλης εδώ, φαλακρούλης, μια πολύ ωραία φιγούρα τέλος πάντων, πολύ γραφική, που μας χαιρέτησε με το που ανεβήκαμε. Και χάρηκε όταν τη χαιρετήσαμε πίσω. Πες μας λίγο πόσο στοίχησε το ανέβα κατέβα. Ήταν 35 ευρώ. Όχι, 30 ευρώ για 2 άτομα να κατέβεις και να ξανανεύεις. Ναι. 2 μέρες στην Αλβανία. Φάλι μεντέρε. Να σου πω κάτι. Μήπως κάπου εδώ πρέπει να κλείσει η μέρα, γιατί τώρα πρέπει να ξεκινήσουμε για πίσω. Και έχουμε περίπου 5,5 ώρες δρόμο. Επειδή όμως ο ήλιος πέφτει, δεν θα έχει και πολύ νόημα να δείξουμε κάτι παραπάνω από εδώ και πέρα. Ωστόσο, επειδή αυτό είναι το πρώτο vlog έτσι ταξιδιωτικό το οποίο ανεβάζουμε και το οποίο μάλιστα δεν ήταν καθόλου ούτε οργανωμένο ούτε προγραμματισμένο, με τα κινητά μας τραβάμε οτιδήποτε βλέπετε, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος εξοπλισμός. Θα ήθελα, αν σας άρεσε η παρέα μας και το ταξίδι μας και περάσατε όμορφα μαζί μας τον χρόνο που αφιερώσατε για να δείτε αυτό το βίντεο, να το γράψετε από κάτω στα σχόλια
Και ίσως αυτό να μας δώσει το θάρρος και τη δύναμη να κάνουμε περισσότερα τέτοια βίντεο και να το οργανώσουμε πιο καλά. Εμένα θα μου άρεσε σαν ιδέα, αρκεί όμως να δω ότι όντως αυτό που κάνουμε σας αρέσει και περνάτε ωραία μαζί μας. Αυτά. Μέχρι το επόμενο βίντεο, αν γίνει, όταν γίνει, να είστε καλά. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το δεύτερο μέρος από την επίσκεψή μας στην Αλβανία. Σε περίπτωση που είδες αυτό χωρίς να δεις το πρώτο μέρος, πάτησε τώρα εδώ για να δεις και το πρώτο μέρος. Μη χάσεις να δεις το ρετυρέ που νοικιάσαμε με μόλις 43 ευρώ.